Τι κάνεις Κατερίνα, πώς είσαι, έχουμε καιρό να σε δούμε. Αφού μιλάμε στο κτίριο και δεν μίλησα κατευθείαν. Το ξέρω, λέω γιατί μην φωνάζετε αυτό το πλατό. Πώς είσαι, τι κάνεις. Καλά, σήμερα ήρθα να κάνω την πρωινατζού. Ξέρετε, όταν είσαι εκτός κάνεις διάφορα τέτοια. Οικονομόπουλο θέλω να ξεκινάω, με Οικονομόπουλο, βάλτε το έγκλημα καρδιά. Μπαίνει στη διαδικασία να πεις γιατί δεν είμαι εγώ φέτος. Όχι, γιατί ουσιαστικά από την αρχή της σεζόν είχα κάποιες προτάσεις που θα μπορούσα τώρα να είμαι. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία και δεν είναι ότι είναι προτάσεις που απέρριψα, γιατί δεν είναι. Επειδή με ρωτήσανε για πρώτα βιολιά, δεύτερα μπασαβιόλες, τρίτα βιολοντσέλα. Είναι γιατί νομίζω ότι χρειάζομαι και εγώ λίγο χρόνο να δω πώς θα κινηθώ στο επόμενο βήμα. Μετά όχι χτίζεις καριέρες. Δεν είχαμε εμείς αυτή την πολυτέλεια, δεν είχαμε εμείς χρυσά συμβόλαια, εμείς είχαμε τσίγκινα πάνω μου. Οπότε δεν έχουμε πει πολλά, αλλά νομίζω ότι με τα όχι πολλοί άνθρωποι έκαναν πιο σωστές κινήσεις. Ακούγαμε ότι θα είσαι, κάπου θα σε δούμε. Είπε, πέταξε στην Κάτκιν ότι μάλλον πουθενά φέτος. Πού θα σε δούμε τηλεοπτικά. Κοίτα, έτσι όπως το υπολογίζω, φέτος πουθενά. Η αλήθεια, δεν ξέρω εγώ ρε παιδάκι μου, η αλήθεια είναι ότι την καλή διάθεση την έχω συναντήσει σε διάφορες συζητήσεις που έχω κάνει, αλλά είναι αυτό που πάλι είπε η Μπέτη Μαγκύρα, μέχρι να μπει η τζίφρα και να ανακοινωθείς από το κανάλι, όλα τα άλλα είναι στο περιβάλλον των φημών. Υπάρχει καλή διάθεση, ξέρω εγώ, ανατρέπονται τα δεδομένα, κάτσε γιατί... Μία έτσι, μία αλλιώς. Το πάω λίγο καβοντόρο το κύμα έτσι. Θα δούμε. Περιμένω να. Ό,τι και να γίνει τώρα είναι μετά. Θα κόψουμε φλουρί και μετά. Στην παρέ της Κατερίνας καινούριου, θα μπορούσαμε να σε δούμε. Τώρα θα σκεφτόταν κάποιος που απονειρώσε από μένα. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα που ήταν λίγο αδιάθετη, τους είπα. Παχύνετε λίγο το καρτούν, κάντε το καστανό και από Δευτέρα η Κατερίνα είναι σούπερ. Θα μπορούσε να ενταχθεί στην ομάδα τους. Ενδυνάμει σε όλες τις ομάδες που περνάω καλά. Και στο breakfast θα μπορούσε. Αυτό που είπε ο Νίκος για τη σχολή παρουσιαστών και αυτά ήταν λίγο ειρωνικό. Παιδιά, αυτό είναι πολύ ωραίο πάντως να γίνουν και κάποιες σχολές παρουσιαστών. Και το εννοώ, άκου τώρα. Είναι πολύ ωραίο να δημιουργηθούν σχολές παρουσιαστών, παιδιά. Εννοώ γιατί υπάρχει δημοσιογράφων σχολή παρουσιαστών. Δεν υπάρχει. Η αλήθεια είναι ότι σχολή παρουσιαστών δεν υπάρχει. Επίσης, αυτό που λέμε παρουσιαστής, δηλαδή άνθρωπος που ξεκίνησε να δουλεύει. Από την παρουσίαση και έμεινε σε αυτή, στην ελληνική τηλεόραση είναι 2-3 max. Η Ελένη Μενεγάκη είναι παρουσιάστρια. Μπήκε, είδε, κατέκτησε, απήλθε. Σχολή με την έννοια σχολή παρουσιαστών, όχι, δεν υπάρχει. Για μένα η τηλεόραση είναι ένα ανοιχτό πεδίο, όλοι μπορούν να δοκιμαστούν και βέβαια ο κόσμος κρίνει. Εντάξει, δίνει μια αξία, είναι ειλικρινέστατη όσον αφορά το συμβόλαιο. Γιατί πολλές φορές έχουμε ακούσει ότι με τα όχι χτίζονται καριέρες. Και εδώ σου λέω ότι δεν είχα ποτέ τα χρυσά τα συμβόλαια και τις επιλογές τόσο πολύ ώστε να λέω τα όχι. Με λίγα λόγια, όπως και περισσότεροι νομίζω από εμάς, ότι παίρνουν τις επιλογές και κυρίως. Είναι διαχωριστικό το θέμα, να αρπάζω. Είναι διαχωριστικό το θέμα. Δουλεύουμε. Όμως δεν είπε όχι τώρα στις αρχές. Ενώ θα μπορούσε να είναι κάπου. Εγώ ξέρω ότι δεν προχώρησαν οι προτάσεις που είχε. Θα μας πει και ο Αλέξανδρος. Εγώ πιστεύω ότι περίμενε να γίνει κάτι αντίστοιχο ή το ίδιο με αυτό που έκανε με τη Ζιρδέλη και τον Παπαϊλία και όλο αυτό που της άρεσε πάρα πολύ. Βραδινό, γι' αυτό έμεινε λίγο πίσω. Κοίταξε. Δεν είπε όχι με την έννοια. Συμφωνώ με τη Λιλή. Αλλά από την άλλη και τώρα πια έχει φτάσει και σε άλλο level η Κατερίνα. Μιλάει για όλη την πορεία. Σου λέει τόσα χρόνια είμαι στο χώρο. Δεν είχα κάνει ποτέ αυτό συμβόλαιο. Λιλί, πες μου, Αλεξάνδρε, δηλαδή δεν είχε πρόταση επίσημη για κάτι συγκεκριμένο, δηλαδή πήγε να πιει νερό. Το καλοκαίρι είχε μια πρόταση και μια πολύ καλή επικοινωνία με τον Νίκο Κοκλώνη και την εταιρεία παραγωγής. Από εκεί και πέρα, ένα ντόμινο εξελίξεων και όσον αφορά συγκεκριμένα το κανάλι του Open, αλλά και άλλες παραγωγές του Νίκου Κοκλώνη σε διάφορα κανάλια της ελληνικής τηλεόρασης, νομίζω δεν βοήθησε, εκ του αποτελέσματος βέβαια, το να βρεθεί η Κατερίνα Ζαρίφη είτε στη θέση της παρουσιάστρας, όπου αυτή ήταν να πούμε η αρχική έτσι, σκέψη του παραγωγού, ούτε όμως σε κάποια ομάδα. Γιατί να σας θυμίσω, το ξαναείπαμε και την περασμένη εβδομάδα, ότι είχε και πρόταση να ενταχθεί σε κάποια ομάδα. Τελικά, όπως μας λέει η κυρία, δεν προχώρησε. Εγώ πάντως οι πληροφορίες που έχω είναι ότι είναι πολύ φιλικά προσκύμενη με το Μέγκα.
Για ομάδα. Εντάξει, ανήκει καταρχήν να πούμε στον ανήκει στον όμιλο του Μέγκα. Είναι στο ραδιόφωνο του Μέγκα. Ραδιόφωνο, εντάξει. Έχει συνδεθεί. Δεν έχει να κάνει. Ενώ όχι, είναι πιο εύκολο. Θέλω να πω όταν ανήκει σε έναν όμιλο. Να ενταχθεί. Δικό τη θα είναι. Σε ομάδα θα είναι. Θεωρώ ότι οι πληροφορίε μου λένε ότι θα είναι κάτι δικό τη. Συμφωνώ, αλλά από την καλή διάθεση και τι φιλικέ προσκύμενε διαθέσει και όλα αυτά μέχρι να γίνει κάτι πραγματικότητα απέχει πάρα πολύ. Αυτό έχει φοβηθεί και εκείνη και δεν λέει. Μα είναι και η πρώτη φορά, ενώ πάντα μα μιλάει πολύ. Έτσι, έχει μιλήσει και για την παρουσίαση, έχει μιλήσει και να ενταχθεί σε μια ομάδα αρκετές φορές. Είναι η πρώτη φορά που τη βλέπω κατασταλαγμένη και στο κομμάτι ότι μπορεί να μην είναι τελικά. Και το είπε στην Κατερίνα Καινούριο. Έτσι λέει, μπορεί να μην είμαι και πουθενά. Θεωρώ ότι η ίδια περιμένει, αν αυτό που λέει η Μέρη λένε το ίδιο, θεωρώ ότι πρέπει πρώτα να μπει η υπογραφή που λέει και η ίδια και μετά να ανακοινώσει κάτι. Θολό το τοπίο πάντως προς το παρόν. Δεν έχει ενεργό συμβόλαιο όπως η Μαλέσκου που λέμε. Όχι, όχι, δεν υπάρχει κάποιο συμβόλαιο. Μπορεί να έρχεται και στο breakfast που είπε. Το breakfast εννοείται με χαρά να κάνουμε στην άκρη, βέβαια, γιατί δεν μπορεί να, αυτό, να γίνει αντικατάσταση, καταλαβαίνετε. εδώ πέρα. Τι εννοείς? Να κάνετε στην άκρη, να κάτσεις και η Κατέρινη δίπλα σας. Για προσθήκη. Όχι, προσθήκη. Ναι, εννοείται καλή αντικατάσταση θα γίνει. Ναι, ήμουν έτοιμη, καταλαβαίνεις. Τίποτα, παιδιά μου. Πάντως, μετά το πρωινό του Μέγκα και μετά την Κατερίνα Καινούργιο, νομίζω ότι η σειρά μας είναι τώρα. Πρέπει να έρθει εδώ, δεν είναι.